Αυτά είναι τα καινούρια 200 της QJ, το AlphaTaFar το 200 και το SQ το 200. Να πω ότι θα σας τα κάνουμε ξεχωριστά βίντεο να δείξουμε διάφορα πράγματα παραπάνω. Δεν βρίσκω σκοπό, είναι σαν να σας κοροϊδεύω, μια και είναι ίδια πέρα των επιδόσεων, είναι ακριβώς ίδια με τα αντίστοιχα 125 που έχουμε. Όμως, σε αυτή την περίπτωση πήρα δύο μηχανάκια τα οποία δεν είναι ακριβώς αυτά που έχουμε. Αυτό εδώ πέρα είναι με την αλουμινένια ζάντα. Έτσι, δεν είναι με την αχτινωτή ζάντα, και αυτό εδώ πέρα είναι με τις διαφορετικές ζάντες και το μεγάλο κουβά, δεν είναι δηλαδή το SQ16 το πρώτο που κάναμε βίντεο. Οπότε θα τα παρουσιάσουμε σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο, όμορφα και ωραία, θα τα πούμε όλα, σαν κάποιος να μην είχε δει ποτέ τα προηγούμενα βίντεο, που φαντάζομαι ότι αρκετοί αυτοί που θα πατήσουν ATR 200 ή SQ 200 δεν θα έχουν δει τα προηγούμενα βίντεο, και θα δούμε τελικά τι είναι αυτά τα δύο μηχανάκια εκ νέου. Λοιπόν, SQ 200. Έχω και τηλεκοντρόλ. Να αναβοσβήνω τα flash, να κλειδώνω, να ξεκλειδώνω, και όλα είναι ωραία. Από εδώ γίνονται οι χειρισμοί της μοτοσυκλέτας όσο αφορά τι έχω κάνει, το έχω κλειδώσει, να το ξεκλειδώσω. Ξεκλείδωσε σουσάμι. Να ανοίγω από εδώ πέρα τα καύσιμα, να ανοίγω και την σέλα, όπου η σέλα ένεκα ότι αυτό είναι το μοντέλο με 16-14 ζάντα, είναι μεγάλη και απίθμενη, χωράει δύο full face κράνη ανετότατα και εύκολα. Επίσης έχει εδώ πέρα και μια τάπα πλήρωσης υγρών, ωραία σελίτσα. Εν συνεχεία έχουμε τη σχάρα μας, η οποία έχει έτοιμη θέση για το box, δεν χρειάζεται να αγοράσετε άλλη σχάρα δηλαδή. Έχουμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο μπαινοβγαίνει, εάν θέλετε να βάλετε μπαμπρίζ. Υπάρχει ένα δεύτερο όταν αγοράζετε το μηχανάκι, το οποίο έχει τρύπες για να μπει το μπαμπρίζ απάνω. Χαμηλά έχουμε τα φώτα μας, έχουμε εδώ πέρα όλα τα USB ports. Εδώ έχουμε γάντζο για να βάλετε τις σάντες και πάτωμα. Αυτό σημαίνει πάτωμα, γάντζος, χώρος κάτω από τη σέλα, το box, ότι το μηχανάκι έχει πάρα πολύ μεγάλη χωρητικότητα και μπορεί να βάλει πολλά πράγματα στο σούπερ μάρκετ κλπ. Και επειδή η σέλα είναι μεγάλη και καθώς είστε πάνω πολύ λεβέντικα, άνετα, είμαι άνετος, εδώ πάνω, 1,80 είμαι, καθίζει και ένα δεύτερο άτομο, μπορείτε να πάτε και με δύο άτομα που αγαπάτε. Βέβαια, εδώ έχουμε και τον κινητήρα, ο οποίος είναι 200 κυβικά, το οποίο σημαίνει ότι αντί για τα 15 άλογα το 125 έχουμε 18. Αυτό μεγαλώνει την εμβέλειά μας. Σίγουρα τη μεγαλώνει. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα κινητήρα ο οποίος παράγει 18 άλογα στις 8.500 στροφές, 15,2 ενέμιση 6.500 στροφές και οι 2,5 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα, και το μηχανάκι είναι 136 κιλιά. Έχουμε traction control, έχουμε ABX, όλα είναι super, και σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει και στο στάνταρ εξοπλισμό και το top box. Έχουμε διπλό μονό stand και ο κινητήρας ένεκα το ότι είναι υδρόψυκτος, το ψυγείο το έχει από εδώ. Ωραία. Την πέδηση αναλαμβάνουν φρένα μπροστά, δύο πιστονάκια, πίσω ένα πιστονάκι, φρενάρει μια χαρά το μηχανάκι, ρυθμιζόμενες οι αναρτήσεις άμα είσαστε λίγο μπαμπάτσικοι σαν και εμένα για να τις φτιάξετε, και γενικότερα είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι άρτια εξοπλισμένο και επάξια οικονομικό. Γιατί μας κάνει αυτό το μηχανάκι τώρα? Τα 200 κυβικά, τα 3 άλογα plus δηλαδή, βοηθάνε πάρα πολύ στο να κινηθούμε λίγο εκτός της πόλης. Δεν σας λέω ότι θα οργώσετε την Ελλάδα από τη μια μεριά στην άλλη να πηγαίνετε, αλλά αυτά τα 3 άλογα θα επιτρέψουν να κάνετε μια πιο εύκολη κίνηση σε μια περιοχή, σε μια πόλη που δεν είναι ίσια. Λέω τώρα Καβάλα παραδείγματος χάρη, θα βοηθηθείτε στο ανέβα κατέβα. Έτσι, θα σας βοηθήσουν να βγείτε με μια ταχύτητα πάνω από τα 100 χιλιόμετρα σε ένα δρόμο ταχείας κυκλοφορίας σχετικά, όχι highway, έτσι. Θα σας βοηθήσουν να πάτε σε κάποιο κοντινό σημείο με 2 άτομα για ένα μπάνιο το καλοκαίρι, για μια βόλτα, και όπως και να έχει, ακόμα και για τις υποχρεώσεις μέσα στην πόλη, θα σας κινήσουν πολύ πιο εύκολα από τα 125 κυβικά. Το θέμα βέβαια είναι αν έχετε το επαρκές δίπλωμα για να το οδηγήσετε. Καταλήγω λοιπόν ότι ναι, αυτά τα 3 άλογα παραπάνω αξίζουν τον κόπο, αν και αυτό το μηχανάκι είναι ένα μηχανάκι το οποίο ούτως ή άλλως είναι και σβέλτο και στα 125, αξίζουν όμως αυτά τα 3 άλογα παραπάνω, μεγαλώνουν την εμβέλεια της μοτοσυκλέτας και την κάνουν ακόμα πιο θελκτική στο αγοραστικό κοινό.
Alpha TAFAR 200. Δεν είναι μόνο ότι είναι 200 και δεν είναι 125 σαν και αυτό που έχουμε στο βίντεό μας, είναι και η έκδοση με την αλουμινένια ζάντα. Πάντως το λάστιχο παραμένει ίδιο, είναι χωματερό δηλαδή, απλά το look αλλάζει επί της ουσίας. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι πιο νεανικό, είναι πιο ευχάριστο, είναι πιο καλά εξοπλισμένο, είναι ένα μηχανάκι το οποίο προσωπικά εμένα οπτικά μου αρέσει αρκετά και είναι ένα μηχανάκι με δικό του design. Λοιπόν, πρόκειται για μια μοτοσυκλέτα φυσικά που είναι keyless. Πάλι εδώ πέρα έχουμε το keyless και τα χειριστήρια για να ανοίγουμε την τάπα της βενζίνης αλλά και το χώρο κάτω από τη σέλα. Κάτω από τη σέλα εδώ δεν μπορούμε να βάλουμε δύο full face κράνη, ούτε καν δύο κράνη, χωράει ένα κράνος και κάποια άλλα κούρκουτα. Και κλείνει πάρα πολύ όμορφα και ωραία. Δεν έχουμε σχάρα για να βάλουμε το top box, έχουμε χερούλια χωρίς σχάρα. Άρα αν κάποιος θέλει να βάλει το box πίσω θα πρέπει να βάλει και τη σχάρα. Στη συνέχεια έχουμε όμως εδώ πέρα τα ντουλαπάκια του, ένα-δύο ντουλαπάκια. Εδώ έχουμε τα USB port, ωραία. Έχουμε τιμόνι πεταλούδα, δηλαδή με καβαλέτα που τα βλέπουμε, άρα μπορούμε να βάλουμε οποιοδήποτε τιμόνι θέλουμε στη μοτοσυκλέτα μας, αλλά και να το κινήσουμε μπρος πίσω. Όμως δεν είναι το πυρούνι μέχρι εδώ πάνω, δεν είναι πυρούνι δηλαδή 6 θέσεων βάσης. Δεν έχει δηλαδή τιμονόπλακα και πυρουνόπλακα. Είναι τυπικό πυρούνι σκούτερ το οποίο εδράζει σε ένα πύρο. Εν συνεχεία έχουμε μία TFT οθονίτσα, ταπεινή και ωραία, με μια καλή σκιαδιά που μας βοηθάει να βλέπουμε και έχουμε και ένα fairing το οποίο από εδώ ανεβοκατεβαίνει. Έτσι, οπότε μπορούμε να κινήσουμε σε κάποιες διαφορετικές θέσεις το μηχανάκι. Την πέδηση της μοτοσυκλέτας μας την αναλαμβάνουν δύο δισκόφρενα με ABS. Έχουμε δύο πιστονάκια μπροστά, πολύ ωραίο φρεναρισματάκι για την κατηγορία, και ένα πιστονάκι πίσω με πλήρες ρυθμιζόμενα αμορτισέρ αρκετά δυνατά. Το βάρος της μοτοσυκλέτας είναι 145 κιλά με όλα τα υγρά και ο κινητήρας τώρα που έχει τις διαφορές από το 125 είναι όλη η ουσία για 3 άλογα. Πάμε λοιπόν στα 18 άλογα στους 8.500 στροφές και αντίστοιχα στα 15,2 Nm σε 6.500 στροφές, με έναν κινητήρα τετράχρονο υδρόψυκτο. Το ψυγείο είναι από εδώ πέρα, ο οποίος είναι σε αυτή την περίπτωση και υβριδικός. Τι είναι το υβριδικός? Το μηχανάκι είναι start-stop, άρα έχει μια γεννήτρια για να ξεκινάει το μηχανάκι. Όταν λοιπόν φτάσει η γεννήτρια αυτή, ψιλοφορτίζει ας το πούμε, και όταν το μηχανάκι ζοριστεί σε μια ανηφόρα ας πούμε με 2 άτομα κάπου, δίνει ένα τσικ, μια δύναμη, όπου βοηθάει να περάσει το οποιοδήποτε εντός εισαγωγικών εμπόδιο. Γενικότερα βοηθάει. Μην φανταστεί κανείς δηλαδή ότι με το υβριδικό θα κινηθεί σαν να είναι ηλεκτρικό το μηχανάκι. Έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, το μηχανάκι έχει το συνολικό βάρος των 145 κιλών και ας δούμε τώρα τη θέση οδήγησης. Step through frame. Κάθομαι άνετα εδώ πέρα. Μπορώ να βάλω τα πόδια μου σε δύο θέσεις. Έχω χώρο για να καθίσω δεύτερο άτομο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και το μόνο που θα πούμε εδώ πέρα, μια και η φύση της μοτοσυκλέτας αυτή είναι πιο εφηβική, δεν έχουμε γάντζους, δεν έχουμε τέτοια πράγματα που βοηθούν στην καθημερινή μετακίνηση, στο σούπερ μάρκετ και σε όλα αυτά τα ωραία. Κατά τα άλλα, Alpha TAFAR 200. Αξίζει το 200 αντί το 125? Εννοείται. Γιατί και εδώ η εμβέλεια του σκούτερ μεγαλώνει αρκετά. Θα μου πεις θα πάω το γύρο του κόσμου, δεν θα πας και με αυτό το γύρο του κόσμου, αλλά ειδικά αν είσαι έφηβος, τα 200 κυβικά θα σε πάνε εκεί πέρα που εγώ δεν θα πήγαινα ποτέ ούτε με 500, γιατί βαριέμαι να περιμένω. Αλλά αν είσαι έφηβος θα το πας και ακόμα μακρύτερα. Αν δεν είσαι έφηβος πάλι, θα βάλεις τη γυναικούλα σου ή το παιδάκι σου, θα πας και μια βόλτα για ένα μπανάκι 30 χιλιόμετρα μακριά, θα κάνεις αυτές τις δουλειές και δεν θα μείνεις αυστηρά κλεισμένος μέσα στην πόλη. Και πάμε τώρα στο θέμα λάστιχα, χωματερά κλπ. Ναι, γιατί όχι. Βρίσκεις μια λασπουριά στο δρόμο, δεν σε σταματάει. Βρίσκεις ένα χαλικάκι στο δρόμο, δεν σε σταματάει. Μια χαρά και ωραίο είναι και θα περάσεις τον κάθε δρόμο, όχι να κάνεις εντουράδα, τον κάθε δύσκολο δρόμο με όλη σου την άνεση. Όπου Γεωργία τώρα φαίνεσαι και ολόκληρη, έτσι. Φοβερό. Hollywood. Γεωργία, τι νομίζεις? Τα έχεις ξαναοδηγήσει τα μηχανάκια στα 125 κυβικά, διαφορά δεν έχουν, τα ίδια είναι, έχουν λίγη παραπάνω δύναμη. Έτσι, τι νομίζεις? Τι νομίζω εγώ τώρα, να σας πω την αλήθεια? Αυτό θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραία η εμφάνισή του. Μ' αρέσει αυτό το ωραίο το στυλ, μ' αρέσει που μπορεί να περάσει
το χώμα και όλα αυτά. Αυτό έχει ένα στυλ το οποίο είναι εντάξει. Το έχουμε ξαναδεί πολλές φορές αυτό το στυλ μηχανάκι. Μιμείται και ένα μηχανάκι γνωστό. Μιμείται. Δεν με πειράζει το στυλ του, αλλά το θέμα αυτού είναι όμως ότι εγώ θέλω χώρους για μέσα την πόλη. Αυτό το βλέπω και το κοιτάω και βγαίνουν δύο καρδούλες στα μάτια μου μόλις το βλέπω. Γιατί έχει τα πάντα, έχει τόσο πολύ χώρο, έχει γάτζο, έχει πάτωμα, έχει να βάλεις μπαγαζιέρα κατευθείαν. Οπότε εγώ περιφρονώ το ένα μηχανάκι και κοιτάω με πολύ γλυκό μάτι αυτό. Αλλά και αυτό όμως, Αυτό σίγουρα είναι ο λόγος που θα αγοράσει κάποιος αυτό εδώ πέρα, είναι οι χώροι. Αυτά τα θέματα με τις μικρές και τις μεγάλες ρόδες, παιδιά, δεν. Οποιοδήποτε μηχανάκι με μικρή ή μεγάλη ρόδα καθίσει σε μια λακκουβάρα, μας χαιρέτησε και άστα να πάνε. Και οποιοδήποτε μηχανάκι με μεγάλη ρόδα θα χωθεί αντιστοίχως λίγος πολύ, όπως και εμένα με μικρή ρόδα. Δηλαδή τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα των με και το δε, eins Wein klein mein. Η πραγματικότητα είναι αυτή. Εδώ έχουμε ένα μηχανάκι πραγματικά που φορτώνεται για πόλη που τα έχεις όλα. Αλλά εγώ αν διάλεγα, Γεωργία μου, θα διάλεγα αυτό γιατί έχω μια εφηβική άβρα, ένα εφηβικό αέρα. Θέλω αυτό που βλέπω να μου αρέσει. Και τώρα, Γεωργία, έχεις κάτι άλλο να πεις? Όχι. Θα πω ποίημα. Είναι garage episode, δεν λέμε ποίημα κανονικά, αλλά εγώ ένα ποίημα θα το πω. Πες. Να φανώ έτσι ολόκληρος κι εγώ τώρα. Να πάρω έτσι ένα σοφιστική, δεν έχω τσιμπούκι όμως, θα κάνω πως το κρατάω, δεν. Σε ένα σκουτεράκι κάθισα να πω ένα ποιηματάκι και ξαφνικά εμπρός μου πέρασε ένα καλό βαρκάκι. Ήμασταν κοντά στη θάλασσα γι' αυτό. Δεν έδωσα σημασία, δεν κοίταξα καν. Απλά γύρισα και έφυγα και πήγα με ένα καταμαράν. Ήμασταν στη θάλασσα, ταξιδεύαμε. Εκεί λοιπόν που πήγαινα βγήκανε δύο γοργόνες. Μου μιλήσαν, μου γελάσανε, μου κλείσαν και το μάτι. Και εγώ ευθύς τους έκανα ανήθικο καμάκι. Μετά γίναν τα υπόλοιπα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήταν η Γεωργία, η φανταστική αυτή, ήταν ο Ιωάννης, εξαιρετικός τύπος, για τα κόκκινα φεγγάρια, αυτό το εξαιρετικό motorcycle show. Δηλαδή και εγώ πραγματικά δεν ξέρω τόση ποιότητα που χωράει. Αν δεν έχετε δει κάποια από τα βιντεάκια μας, να πάτε να δείτε, 1000 έχουμε. Δείτε τα να ανεβούμε κι εμείς λίγο. Το αρχαιότερο vlog στην Ελλάδα είμαστε. Έχουμε ποιότητα, όπως είπαμε, έχουμε τη Γεωργία. Ήταν και νεότερη γιατί είμαστε 20 χρόνια κανάλι. Και να το διασκεδάσετε. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Εγώ πάω με τις γοργόνες. Να πάει αυτός. Πού τις είδες, σε λίγο καταράχτη θα έχεις.